Γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε σε ένα καινούριο μου, νέο μου βίντεο. Σήμερα θα σχολιάσουμε πάλι το βίντεο που σου άρεσε, αυτά τα βίντεο που είναι τα καινούργια. Πήρε 45 προβολές, μπράβο. Και το ένα βίντεο, τα παλιά μου βίντεο, πήρε 72 μπράβο μου, Βεσσαλία. Και σήμερα θα κάνουμε πάλι σχολιασμού μέρος τρίτο, που είναι πολύ διαφορετικό βίντεο σήμερα, που θα μοιάζουμε πάλι τα παλιά βίντεο που είχα πει πριν. Λοιπόν, ένα μου βίντεο, μερικοί τα είχατε δει, αλλά σταματάω το YouTube. Εδώ είναι κάποια παλιά μου βίντεο που είχα ανεβάσει το 23, αυτό Granny Chapter 2, το είχα παίξει και σας έδειξα. Εντάξει, είναι ένα παιχνίδι horror, φοβητή δεύτερο μέρος, δηλαδή αυτό είναι το πρώτο μέρος, αλλά αύριο, να ξέρετε, θα κάνω live στο Fortnite, θα παίξω Fortnite στο PlayStation 5. Αυτά είναι παλιά μου βίντεο που είχα κάνει εγώ παλιά, που πήγαν πάρα πολλές προβολές εδώ. Ναι, το Among Us που είναι 4 χρόνια. Μην φαντάζεστε ότι δεν είναι τόσο πολλά, αλλά 4 χρόνια που τα ανέβασα αυτά, είναι ωραία βίντεο. Σχολίασα εδώ, όλη μέρα, μετά κάποια στιγμή τα σταμάτησα αυτά, γιατί λογικό εμένα να σχολιάσεις, εντάξει. Είναι κάποια παλιά βίντεο που είχα παίξει και Minecraft, το έχω σταματήσει να παίξω Minecraft, αλλά δεν χρειάζεται όλη μέρα ζήσμα. Και αυτό είναι το Shadow Fight 2. Είναι ένα παιχνίδι, φαντάζομαι, που το είχα κατεβάσει παλιά δηλαδή, και ακόμη υπάρχει το παιχνίδι. Δηλαδή, αν θέλετε να το δείτε το παλιό μου βίντεο, που είναι 3 χρόνια, 21 είναι αυτό, να ξέρετε, είναι από το 20 και το 21, και όλο αυτό το ανέβασα πιο πολύ για να ανεβάσω βίντεο, να ξέρετε ότι αυτά τα βίντεο είναι δικά μου, να έτσι ξεκινάει το βίντεο. Είναι indoor αυτό, να ξέρετε. Και εντάξει, παιχνίδι είναι λογικό. Δεν είναι παιχνίδι. Να, εδώ βλέπει, δεν έχει ήχο, αλλά αν είχα ήχο στο παιχνίδι, θα κατάλαβες πώς ακούγεται το παιχνίδι. Ακούγεται κάπως έτσι, αν το παίζω εγώ στο κανάλι με ήχο, είναι πιο ωραίο. Τέλος πάντων, είχα ανεβάσει Roblox Missile Lager, το έχω παίξει αυτό. Είναι ωραίο παιχνίδι. Σε βίντεο έχω ανεβάσει το Ice Cream, το έχω παίξει μόνο 1 λεπτό, το έχω παίξει, άρα τζάπα το ανέβασα. Λεπτά έπρεπε να το ανεβάσω πιο πολύ. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Να, υπάρχει το επεισόδιο 3. Υπάρχουν πάρα πολλά επεισόδια. Δυστυχώς τα έχω σταματήσει, αλλά αν τα ξεκινούσα τώρα του 25, θα το ξανά έκανα πάλι. Εννοείται, έπαιζα και τον boss φουκαράκι, να ξέρετε. Παίζω πάρα πολλά παιχνίδια, φαντάζω. Όσα παιχνίδια παίζω. Και αυτό είναι από τον υπολογιστή, το είχα ανεβάσει. Ξέρετε, όλο αυτό το λάπτοπ μου. Να, έτσι ήταν τότε. Πώς ήταν έτσι?
Τότε το Roblox έτσι ήταν. Να, εδώ είναι το. Εγώ παίζω ωραίο παιχνίδι. Ωραίο παιχνίδι. Τι να πω τότε, τίποτα. Τότε ήταν όλο άσπρα ήταν. Ήταν άσπρα και φόρτωνε το λάπτοπ. Και ανάβασα κακιά μάγισσα. Το είχαν βάσει. Είμαι σίγουρος που θέλει να με κάνει κακά. Αλλά όμως δεν θα το καταφέρω. Και καλά ότι δεν θα καταφέρω. Είχα ένα παλιό κινητό Παλιό κινητό ήταν αυτό, να ξέρετε. Το είχα ανεβάσει 2 χρόνια, σε 2 και μετά. Ξέρετε, πριν ξεκινήσω το 23. Για να δω αν έπαιξα μόλις 3 χρόνια. Α, ναι, είχα παίξει 3 χρόνια μόλις. Μπράβο, στέλνε. Γι' αυτό, το 20 και μετά έχει σταματήσει. Καλά, για τρώμη την μικρή gamer, αυτά τα βίντεο μου λείπουν πραγματικά αυτά τα βίντεο. Για τρώμε τη μικρή gamer, εγώ το είχα γράψει, να ξέρετε, και το είχα κάνει μετάφραση στα αγγλικά, να ξέρετε. Για τρώμε τη μικρή gamer, από το 22 το είχα ανεβάσει αυτό και μου άρεσε το βίντεο. Μπράβο, απλά ανέβασα ένα παιχνίδι, το ανέβασα στο παιχνίδι και παίζω Free Fire. Να το είχα παίξει, αλλά μετά το είχα σταματήσει μετά, γιατί εντάξει, δεν χρειάζεται να παίζεις Free Fire. Έμεινα το τόσο νέο. Γι' αυτό υπάρχουν και καλά σχόλια και κακά, αλλά δεν έχει σημασία αυτό. Είχα ανεβάσει πάρα πολλά βίντεο, μετά κάποια στιγμή τα σταματάς και λες τι φας. Να, αυτό είναι το Caesar. Να, έχει ήχο αυτό. Να ξέρετε, έχει αυτό ήχο και πρέπει και να με σχολιάσεις. Εγώ γράφω. Να, εγώ γράφω. Μισό λεπτό. Κάτσε να. Πάμε όλοι για ένα like, καταγραφή και κουδουνάκι και κοινοποίηση. Share δηλαδή. Ήρθατε ένα παιχνίδι που λέγεται Stream Man. Τότε Master, έτσι λέγεται αυτό. Δεν μπορώ. Skip Elevator ήταν Master, κάτι τέτοιο. Δεν το έλεγα και καλά εγώ, αλλά δεν πειράζει. Είναι ένα παιχνίδι που είναι σαν ninja, στο πω έτσι. Τα στείτε λοιπόν. Μάλιστα. Αυτό τον Spider-Man, εμένα μου αρέσει που. Μου αρέσει φουλ, λέω εγώ. Τι λες, μωρέ. Τι λέει, τι έλεγα για πλάκα, έτσι. Ναι. Λοιπόν, ας διαλέξουμε αυτόν. Της φωτιάς, αν μοιάζει. Που είναι ένας ωραίος. Μου αρέσει πολύ αυτή η φωτιά. Ναι. Όχι. Ούπιου, ναι. Και έτσι, ναι. Καλαμάκι, μπράβο Σαλία, συγχαρητήρια. Τι να πω, τίποτα δεν θα πεις. Αδιαφήμιση. Είναι σαν νίντζα να φανταστείτε. Να βλέπετε τη φάτσα μου πως είναι. Πάω το κεφάλι.
Όχι. Μπράβο, άντε για αύριο. Να, κατάλαβες για ποιο λόγο είπα όχι, να μην κόψει τον εαυτό του, γι' αυτό είπα όχι. Τι έκανα, το έκοψε στο κεφάλι, βρε φίλε. Τι είπα, βρε φίλε. Βρε φίλε, σαν μάγκας μιλάω, όχι σαν άνθρωπος, στολία. Τέλος πάντων. Αυτό Σούπερμαν θα γίνει. Σούπερμαν θα γίνει. Σπαμ. Το κινητό. Πώς το έκανα. Κόμπο έκανα. Πώς το κόβω έτσι στο κεφάλι, σαν θρίλερ βλέπουμε. Τι είπα, σαν θρίλερ βλέπω. Οκ, αυτό δεν το σχολίασα, αλλά... Πήρα το χαρακτήρα του, πώς λέγεται, ένας κακός χαρακτήρας. Έτσι, λοιπόν, το Στάργος. Πάρουμε έναν άλλο χαρακτήρα που θα έχει ένα ωραίο σπαθί, λοιπόν. Κοίτατε, πήρα τσεκούρι. Λοιπόν, τώρα θα φορέσω αυτόν ή αυτόν. Νομίζω αυτός έχει τσεκούρι, μου μοιάζει σαν το κράτος αυτός. Τον έκοψα πώς λέγεται, στη μέση. Πορδές, σαν μικρό παιδί κάνω έτσι, αλλά τέλος πάντων, μην μιλήσω τώρα. Παλάκια μου. Έξτα. Σήμερα, παιδιά. Να ξέρετε, έχω και άλλα κανάλια που λέγεται Greek Gamer Tube. Πολλά κανάλια έχουν αυτές. Να πηγαίνετε να τσεκάρετε και αυτά. Ξέχασα κάτι. Κάντε εγγραφή και κουδουνάκι στο κανάλι μου, στο YouTube δηλαδή. Κάντε εγγραφή και κουδουνάκι και ένα share, δηλαδή έτσι λέγεται στα αγγλικά, ένα share για τους φίλους σας, για όλους δηλαδή. Εγώ θα κοιμηθώ προς τον καλό γύπνο. Τέλος πάντων, αυτό το βίντεο είναι παλιό, αλλά αν αξίζει να το δείτε, εντάξει. Κάνω μετάφραση σε σκοπό από αυτό το βίντεο, το είχα ανεβάσει το 24, αν δεν το είχατε δει, δυστυχώς δεν τύχησε. Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο μου νέο βίντεο. Σήμερα θα κάνω μετάφραση στα ελληνικά, που είναι μετάφραση στα ελληνικά, ναι, αυτό που είπε Κρίς, να το πούμε έτσι. Εντάξει, μερικοί δεν ξέρετε, έκανα μετάφραση στο λάπτοπ μου, να ξέρετε ότι είναι δικό μου λάπτοπ, δεν είναι ψεύτικο, αλλά εντάξει. Ελληνικά στα αγγλικά, να το πούμε. Τέλος πάντων. Τι πας σε βίντεο. Πάμε τώρα. Εδώ, YouTube Story. Το μεταξύ, ωραία αγγλικά μιλάω. Έχετε ακουστικά τώρα. Μην gamer. Πώς το ρίτσα. Τέλος πάντων. Μου κάνω η αποστολή, κάνω αυτά τα δάχτυλά μου κάνω και κάνω αυτό. Αυτό, κατάλαβες. Ενώ αυτό που χορεύουν και μετά πέφτουν κάτω στο πάτο. Τι είναι, κάτι περίεργο, τέλος πάντων. Πάμε τώρα. Όχι στο πάτο, θα το κάνουμε αυτό. Πάμε εδώ, σχολιάζω τα κανάλια μέρους, σαν τα πούμε. Ωραία μιλάω,
Ωραία μιλάει. Κοροϊδεύω λίγο τον εαυτό μου, αλλά τέλος πάντων. Είχα παίξει πάρα πολλά παιχνίδια, φαντάσου τι έχω κάνει. Αλλά ήρθε η ώρα να τελειώσω το βίντεο. Και έτσι να το κάνω. Ωραία, εντάξει. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε μία εγγραφή και ένα κουδουνάκι στο κανάλι μου. Αν δεν σας άρεσε, δεν με πειράζει καθόλου προπρό. Εντάξει, είχατε δει λίγο το παλιά μου βίντεο, γιατί κάποιοι δεν γνωρίζετε τα παλιά μου βίντεο που είχα κάνει εγώ παλιά δηλαδή. Και αυτό είναι το βίντεο. Γεια σας!